Δεν ξέρω αν θυμάστε, είχαμε δει επωνύμους. Είχε βγει ο Νότης ο Σφακιανάκης τότε. Ναι, ο Νότης, να σε ρωτούσα. Ναι, ναι. Και λέει τότε που είχε προφυλακιστεί ο αρχηγός, που βάζετε τον αρχηγό του κόμματος, λέει, που τον βάζετε μέσα στη φυλακή. Είχε αποκαλέσει Γουρούνι και τον Βενιζέλο, μάλιστα. Κι όμως έχει παρεξηγηθεί ο Νότης, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί στο εξωτερικό ο κάθε καλλιτέχνης έχει τα πιστεύουν του, έτσι. Δεν μπορείς να πεις εσύ στον καθένα το τι θα ψηφίσει. Και το τι θα πιστεύει. Εδώ στην Ελλάδα τους ενοχλεί αυτό. Είναι τόσο δημοκράτες. Ναι. Πάντως, ο Νότης, θα έλεγα, έχει παρεξηγηθεί από ένα σύστημα διεφθαρμένο. Εγώ τον σέβομαι προσωπικά. Είναι ένας καταπληκτικός καλλιτέχνης και από εκεί και πέρα. Είναι καταξιωμένος, δεν μπορούν να τον ακουμπήσουν. Όχι, βέβαια. Επειδή ακριβώς είναι κορυφή στο αντικείμενό του, δεν μπορούν να τον ακουμπήσουν. Ναι. Αλλά από τον κόσμο δεν έχει παρεξηγηθεί. Εγώ ξέρω ότι ο κόσμος το εκτιμά αυτό. Δηλαδή το να έχει το θάρρος της γνώμης σου και να τα λες. Ναι, όχι από όλους. Έχει παρεξηγηθεί όμως. Γιατί από το σύστημα. Από το σύστημα. Από αυτούς που έχουν τις εκπομπές στα μεγάλα κανάλια, τις πρωινές, από αυτούς. Και λίγο από τον κόσμο, να πω την αλήθεια, γιατί μεταξύ μας δεν είναι και όλοι. Δεν ψηφίζουν όλοι Χρυσή Αυγή. Ακριβώς. Υπάρχει μια μειοψηφία η οποία μισεί τη Χρυσή Αυγή. Αλλά η πλειοψηφία των Ελλήνων πολιτών, ακόμα και αυτοί που δεν μας ψηφίζουν, γιατί εγώ το βλέπω γιατί κυκλοφορώ. Ναι. Ακόμα και αυτοί που δεν ψηφίζουν έρχονται και μου λένε: εγώ δεν σας ψηφίζω, ψηφίζω άλλο. Αλλά μπράβο, έτσι όπως τα λέτε. Χρειάζεται μέσα στη Βουλή να είναι μια φωνή η οποία να τους λέει την αλήθεια και να τους ενοχλεί αυτό το πράγμα. Η πλειοψηφία το εκτιμά αυτό που κάνουμε. Και είναι πολύ πιθανό στο μέλλον να μας ψηφίσει η πλειοψηφία. Μπορεί να μην ψηφίζει ακόμα, αλλά στο μέλλον είναι πιθανό να μας ψηφίσει. Σας έχει αφιερώσει και κάποιο τραγούδι ο είχε γράψει ένα τραγούδι, Φούξε ελευθερία σε όλα τα θηρία, έλεγε. Και ήταν για την περίοδο που ήμασταν έγκλειστοι. Αλλά έχει γράψει πολλά ωραία. Και τώρα και στο καινούριο το δίσκο άκουσα αρκετά ωραία πατριωτικά και αντιμνημονιακά τραγούδια. Ναι, ναι. Και όπως είπαμε, έχει παρεξηγηθεί, όπως το είπατε και εσείς πριν, έχει παρεξηγηθεί. Και από τους συναδέρφους. Μάλιστα δεν θυμάμαι ποια τραγουδίστρια ήταν τώρα αυτή, δεν ενθυμούμε, που είπε ότι εγώ δεν θα τραγουδήσω με τον Νότη, διότι ο Νότης στηρίζει τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Αλλά γενικά όποιος καλλιτέχνης έχει πει θετικά σχόλια υπέρ μας, τον κυνηγάει το σύστημα μετά. Θυμάμαι και τον Πέτρο τον Γαϊτάνο που είχε βγει, είχε πει: εντάξει, καλά κάνει η Χρυσή Αυγή. Όταν είχαμε κάνει κάποιες ενέργειες κατά της παρανομίας με το παράνομο εμπόριο κτλ. Καλά κάνει. Και τον κυνηγούσαν τον πρωί, μεσημέρι, βράδυ τον έβριζαν. Ας πούμε, έναν άνθρωπο ο οποίος πολύ ήπιον τόνον άνθρωπος. Πάρα πολύ ήπιος. Δεν μπορεί να το χαρακτηρίσει κανείς ακραίο.